Έχεις αναρωτηθεί ποτέ από πού προέρχονται οι συλλαβές από τις οποίες ονομάστηκαν οι σημερινές μας νότες? Τι διαφορά έχουν από τα λατινικά γράμματα που συχνά συναντάμε? Σύμφωνα με τον μουσικολόγο Willy Apple, ο πρώτος που έδωσε όνομα στις νότες ήταν ο φιλόσοφος Βοήθιος τον 6ο αιώνα. Εκείνη την εποχή χρησιμοποιούσαν 2 οκτάβες, δηλαδή ένα σύνολο 14 νοτών, οπότε ο Βοήθιος πήρε τα πρώτα 14 γράμματα από τη λατινική αλφάβητο και τα αντιστοίχησε κατά σειρά με τις νότες, ξεκινώντας από τη χαμηλότερη. Να σημειώσω ότι ο όρος νότα αποδίδεται σε όλα τα τονικά ύψη, τα οποία όμως έχουν ένα συγκεκριμένο αριθμό συχνοτήτων το καθένα. Έτσι, η τότε χαμηλότερη νότα, το τονικό ύψος με τις χαμηλότερες συχνότητες δηλαδή, ονομάστηκε A και η υψηλότερη με τις υψηλότερες συχνότητες ονομάστηκε O. Το γράμμα J δεν υπήρχε στην αλφάβητο εκείνη την εποχή. Η χρήση βέβαια τόσο πολλών γραμμάτων αποδείχθηκε μη πρακτική στην πάροδο των χρόνων, οπότε από τα 14 γράμματα κρατήθηκαν μόνο τα 7. Ένα γράμμα για κάθε νότα μιας οκτάβας. Σημειογραφικά όμως έπρεπε κάθε οκτάβα να ξεχωρίζει από την άλλη. Οπότε η πρώτη οκτάβα είχε τα κεφαλαία γράμματα από το A έως το G και η δεύτερη τα ίδια γράμματα αλλά μικρά. Στη συνέχεια προσθέθηκε και άλλη μια υψηλότερη οκτάβα, η οποία πήρε πάλι τα ίδια μικρά γράμματα αλλά διπλά αυτή τη φορά. Παρά το γεγονός ότι πλέον κάθε νότα είχε ένα αντίστοιχο γράμμα να τη χαρακτηρίζει, εκείνη την εποχή συνεχιζόταν να μην υπάρχει ένας μηχανισμός ανάγνωσης και γραφής της μουσικής. Οι ύμνοι, τα τότε γρηγοριανά μέλη, μαθαίνονταν από στόμα σε στόμα, από άνθρωπο σε άνθρωπο. Αυτή η διαδικασία εκμάθησης των ύμνων μπορούσε να πάρει πολλές ημέρες έως και εβδομάδες. Ο αρχιερέας Ισίδωρος της Σεβίλης είχε πει χαρακτηριστικά ότι οι ήχοι, αν δεν περάσουν από άνθρωπο σε άνθρωπο, πεθαίνουν επειδή δεν μπορούν να γραφτούν. Και κάπου τον 11ο αιώνα ήρθε ένας Ιταλός μοναχός θεωρητικός μουσικός για να καλύψει μία για πάντα το κενό αυτό. Κατά τη γνώμη μου, μία από τις σημαντικότερες προσωπικότητες ολόκληρης της μουσικής. Ο πατέρας της σύγχρονης μουσικής θεωρίας. Το όνομα αυτού Guido d'Arezzo. Ο Guido γεννήθηκε το 991 στην πόλη Αρέτσο της Ιταλίας, εξού και το όνομα ψευδώνυμο. Τα πρώτα του βήματα ως θεωρητικός μουσικός τα έκανε σε ένα μοναστήρι στη Πομπόσα, δίπλα στη Φεράρα της Ιταλίας, όπου λέγεται ότι στα 34 του χρόνια βρήκε ένα πρωτοποριακό τρόπο να διδάσκει ύμνους στους ψάλτες σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Λόγω αυτού, σύντομα έγινε διάσημος στη Βόρεια Ιταλία, πράγμα που τον έκανε μισητό στους υπόλοιπους μοναχούς του μοναστηρίου, οι οποίοι άρχισαν να τον ζηλεύουν. Χωρίς να έχει επιλογή, μετακόμισε σε ένα μοναστήρι πίσω στο Αρέτσο, όπου τελειοποίησε και έγραψε τελικά ένα βιβλίο πάνω σε αυτόν το περιβόητο πλέον τρόπο διδασκαλίας του. Αυτός ο τρόπος διδασκαλίας της μουσικής ήταν το σημερινό γνωστό σε όλους μας σολφέζ. Το σολφέζ πήρε το όνομά του από τις νότες σολ και φα. Ο Γκουίντο πήρε έναν ύμνο που ήταν γραμμένος προς τιμή του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή και χρησιμοποίησε τις πρώτες συλλαβές ξεκινώντας από το ουτ μέχρι και το λα. Οπότε έχουμε ουτ, ρε, μι, φα, σολ και λα. Το ουτ αντικαταστάθηκε από το ντο κάπου το 1600 καθαρά για λόγους καλύτερης άρθρωσης. Γιατί όμως 6 συλλαβές? Πού είναι το σι? Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, οι νότες είχαν ήδη όνομα. A, B, C κτλ. Ο Γκουίντο δεν προσπάθησε να αλλάξει τα ονόματά τους, αλλά να τους δώσει ένα χαρακτήρα, να τις ομαδοποιήσει σε κλίμακες και να τις βάλει σε μία φόρμα μέσω της οποίας θα κατάφερνε να δημιουργήσει ένα σύστημα γραφής και ανάγνωσης της μουσικής. Έτσι εφήβρε 3 κλίμακες αποτελούμενες από 6 νότες η καθεμία, τα λεγόμενα εξάχορδα. Δεν χρειάστηκε 7η συλλαβή. Το C ή αλλιώς T ήρθε αργότερα. Τα διαστήματα αυτών των 3 εξαχόρδων ήταν πανομοιότυπα, με τη μόνη διαφορά ότι το καθένα από αυτά ξεκινούσε από διαφορετική νότα. Έχοντας στη διάθεσή του τις 21 νότες που χρησιμοποιούνταν τότε και προσθέτοντας άλλη μία νότα κάτω από τη χαμηλότερη που την ονόμασε γάμα, ξεκίνησε να φτιάχνει τα εξάχορδά του. Οπότε το ένα από τα 3 εξάχορδα ξεκινούσε από τη νότα G, το δεύτερο εξάχορδο ξεκινούσε από τη νότα C και το τρίτο εξάχορδο ξεκινούσε από τη νότα F. Μήπως παρατηρήσατε κάτι? Μέχρι στιγμής δημιουργούνται 2 θέματα προς συζήτηση. Το πρώτο είναι το γεγονός ότι χρησιμοποιούσε το ντο, ρε, μι κτλ. Για να προσδιορίσει διαφορετικές νότες τη φορά. Για παράδειγμα, το ντο του εξαχόρδου G είναι το G, το ρε του εξαχόρδου G είναι το A και αντίστοιχα στο εξάχορδο C το ντο είναι το C και το ρε είναι το D. Οπότε οι συλλαβές ντο, ρε, μι δεν ήταν νότες με συγκεκριμένα τονικά ύψη,
αλλά τις χρησιμοποιούσε για να προσδιορίσει τη βαθμίδα του κάθε εξαχόρδου, σαν να λέμε δηλαδή ότι το ντο είναι η πρώτη νότα όλων των εξαχόρδων, το ρε η δεύτερη, το μι η τρίτη κτλ. Αυτό σήμερα το ονομάζουμε κινούμενο ντο και το χρησιμοποιούν ακόμα στο σολφέζ τους χώρες όπως η Αμερική, η Αγγλία και πολλές άλλες. Εμείς εδώ στην Ελλάδα, καθώς και σε άλλες χώρες όπως η Γαλλία, η Ισπανία, η Ιταλία, χρησιμοποιούμε κυρίως αγαπητή μουσική, το λεγόμενο σταθερό ντο, που σημαίνει ότι το ντο αντιστοιχεί σε ένα συγκεκριμένο άκουσμα, έχει συγκεκριμένο τονικό ύψος, δηλαδή συγκεκριμένες συχνότητες. Το ίδιο ισχύει και για το ρε, το μι και πάει λέγοντας. Η αντιστοιχεία είναι η εξής. Ό,τι λέμε στο επεισόδιο αυτό έχει να κάνει με το κινούμενο ντο. Και το δεύτερο είναι το γεγονός ότι το εξάχορδο το οποίο ξεκινούσε από την νότα F παρουσίαζε ένα πρόβλημα όσον αφορά τα διαστήματα. Όπως βλέπουμε, το διάστημα A-B είναι τόνος, ενώ ο Γκουίντο το ήθελε ημιτόνιο, αλλά τότε δεν υπήρχαν οι δικές μας αλλοιώσεις, οι διέσεις και οι φέσεις, δηλαδή τα μαύρα πλήκτρα ενός πιάνου, και έπρεπε η νότα B να κατέβει με κάποιον τρόπο ένα ημιτόνιο. Για να αντιμετωπίσει αυτό το κακό άκουσμα της νότας B, την έσπασε σε δύο μέρη. Το σκληρό B, όπου άφηνε τη νότα ως έχει, το έγραφε με γωνίες και το χρησιμοποιούσε στο εξάχορδο G, και το απαλό B, όπου το κατέβαζε ένα ημιτόνιο, το έγραφε κανονικά με καμπύλη και το χρησιμοποιούσε στο εξάχορδο F. Η διαδικασία βάρυνσης της νότας B κατά ένα ημιτόνιο για να γλυκάνει ο ήχος ήταν και η αρχή της δικής μας ύφεσης. Μόλε μπε, μπε μόλε, μπε μόλ. Με τον τρόπο αυτό τελειοποιήθηκε και το εξάχορδο F στα αυτιά του. Με τη δημιουργία των κλιμάκων αυτών, πλέον οι ύμνοι πήραν μορφή. Μπήκαν σε μία φόρμα όπου κάθε νότα που τραγουδιόταν άνοικε πλέον σε μία κλίμακα. Σε λίγο καιρό, ο μουσικός θα μπορούσε να αποτυπώσει νότες στο χαρτί και ένας ψάλτης να τις διαβάζει. Σε επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για τη μουσική σημειογραφία, πώς δηλαδή από την εφεύρεση του σολφέζ από τον Γκουίντο Νταρέτσο καταλήξαμε στο πεντάγραμμο του σήμερα. Κάπως έτσι δημιουργείται ένας καινούριος θεωρητικός κόσμος στη μουσική, όπου σιγά σιγά μία μελωδία σταμάτησε να ξεχνιέται και να χάνεται μέσα στα χρόνια και άρχισε να γράφεται και να διαβάζεται. Η γραφή φέρνει την εξέλιξη. Φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς τις σημειώσεις του Νεύτωνα, φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς τις σημειώσεις του Μπαχ. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe, share σε φίλους που μπορεί να τους ενδιαφέρει και ακολουθήστε το κανάλι στα social media. Ήμουν Γιάννης Ρούσος και παρακολουθήσατε Science Behind Music.